Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like και αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να παίρνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε ότι εδώ είμαστε ψυχαγωγικά κανάλια. Δεν λύνουμε κανενός είδους πρόβλημα, είμαστε μια πάρα πολύ ωραία ενεργειακή παρέα, μια οικογένεια με κάποιους και κάποιες από εσάς και πάρα πολύ σας ευχαριστώ γι' αυτό. Το συναίσθημα έτσι που μου δίνετε είναι πολύ σημαντικό, όμορφο και πολύτιμο για μένα. Προβλήματα όμως δεν μπορούμε να λύσουμε. Μπορούμε να περνάμε καλά, έστω αυτές τις λίγες ώρες. Και να ξεχνιόμαστε. Φυσικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου γράφετε, που με επιβεβαιώνετε πολλές φορές ότι τα ανοίγματα που παρακολουθείτε είναι σαν προσωπικά. Όμως επειδή δεν μπορώ σε καμία περίπτωση να σας εγγυηθώ ότι το αποτέλεσμα που βλέπουμε στα γενικά ανοίγματα θα είναι και αυτό στη δική σας τη ζωή, αν θέλετε να δούμε το δικό σας το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα? Εδώ σε θέλω. Για επιλέξτε πορτοκαλί ασβεστίτη, λευκό χαλαζία, αμέθιστο. Αγαπημένοι και αγαπημένες, πού επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα? Πολύ επεισοδιακή είμαι σήμερα, οκ, εντάξει. Μάλιστα, τι κάρτα βάσης είναι αυτή που έχετε εδώ υπέροχη? Βασιλιάς Κούπα. Ο βασιλιάς της αγάπης. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού. Φυσικά μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Δεν έχει σημασία άντρας γυναίκα, γιατί τα ταρό δεν έχουν φύλο, οι κάρτες, οι φιγούρες. Στην ταρό δεν έχουν φύλο. Λοιπόν, μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας, που τον αγαπάτε πάρα πολύ ή την αγαπάτε πάρα πολύ και θέλετε να δείτε τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα και θα φέρει τα πάνω κάτω, εκεί θα τα φέρει όλα τούμπα και θα γίνουν μεγάλες αλλαγές μεταξύ σας. Για να δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, η εμπειρία μου λέει ότι οι τρεις πρώτες κάρτες αυτές αναφέρονται κυρίως σε εσάς που παρακολουθείτε το άνοιγμα. Εδώ λοιπόν αυτό που σας έδειξα εδώ πέρα που έχει φύγει αυτός με την κόκκινη κάπα, πήρε τον μπαστούνάκι του και άντε για φεύγει. Λοιπόν, αυτό που μπορώ να σας πω βέβαια, γιατί πάλι κούπες έχουμε εδώ, παρόλο που δεν είναι θετική για σχέσεις αυτή η κάρτα, παρόλα αυτά όμως έχει κάποιο συναίσθημα, δηλαδή δείχνει θλίψη, δείχνει στεναχώρια, δείχνει τον άνθρωπο που φεύγει από μία σχέση μεν, αλλά δεν το κάνει έτσι με πολύ ελαφριά καρδιά, δεν το κάνει επιπόλαια να πει εντάξει μωρέ δεν βαριέσαι τώρα άντε για πάω να φύγω. Όχι, έχει θλίψη, έχει εστίαση σε εσάς που αφήνει πίσω, που έχει αφήσει πίσω, έχει ενοχές, έχει πικρία και είπαμε η σκέψη εκεί σε εσάς λοιπόν. Τρίτη καρτούλα εδώ δική σας θεωρώ επίσης, έχουμε την κρίση. Η κρίση είναι μία έτσι καρτούλα η οποία μιλά για αλλαγές.
Μιλάει για αλλαγές, είναι ιδιαιτέρως καρμική κάρτα, δίνει την ευκαιρία σε κάποιον όταν τον εκπροσωπεί αυτή η κάρτα να εξηλαιωθεί και να εκπληρώσει υποχρεώσεις τέλος πάντων, που μπορεί να έχει απέναντι στον εαυτό του ή απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Και εγώ θεωρώ ότι εδώ αυτό που μας δηλώνει η κάρτα είναι ότι επιθυμείτε πάρα πολύ να αναγεννηθεί η σχέση σας με κάποιον άνθρωπο. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Ας κρατήσουμε εδώ και την κάρτα βάση. Ούτως ή άλλως δεν πρόκειται να φτάσουμε μέχρι το τέλος των καρτών. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, τα ίδια συμβαίνουν και από την άλλη πλευρά. Γι' αυτό... Τι λες τώρα? Κοιτάξτε πως είναι μακριά σας. Χάλια μαύρα, έτσι. Είναι η κάρτα μου λείπεις πάρα πολύ, δεν μπορώ να ζήσω μακριά σου. Αφού δεν μπορείς, γιατί έφυγες? Εκεί σε θέλω. Παιδιά, κάτι σχεδιάζει, να ξέρετε, να είστε προετοιμασμένοι και προετοιμασμένες. Σχεδιάζει την επάνωδό του ή την επάνωδό της. Και μάλιστα πάρα πολύ σύντομα. Εδώ θα έχετε επικοινωνία, θα έχετε εξελίξεις, ραγδαίες, δεν τις περιμένετε, εκπλήξεις, αναπάντεχες επικοινωνίες. Τι να σας πω, ένας πανικός θα γίνει. Δηλαδή, εδώ αυτή η κάρτα ονομάζεται ταχύτητα, ανεβάζει στροφές, χαμός γίνεται. Βέβαια παρεμβάλλονται και δύο πεντάκτηνα εδώ, και ένας ακόλουθος και ένας υπότης. Κακό αυτό, γιατί μας ρίχνουν τις ταχύτητες. Τέλος πάντων θα το δούμε στην εξέλιξή του. Να δούμε λίγο ζώδια. Έχουμε το ζώδιο του Τοξότη, έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, έχουμε και το ζώδιο του Ζυγού. Έχουμε και παιδιά, είναι στη σειρά, φοβερό. Είναι στη σειρά τα ζώδια. Παρθένος, Ζυγός, Σκορπιός, Τοξότης. Οκ. Λοιπόν, καλά, όχι ότι έχει καμία σημασία, εντάξει, απλά μου έκανε εντύπωση. Το συνειδητοποίησα και το είπα. Τώρα, έχουμε εδώ και την κάρτα της δικαιοσύνης και πιστεύω ότι, δεν ξέρω, έχει συνειδητοποιήσει αυτός ο άνθρωπος ότι σας έχει αδικήσει πάρα πολύ και θέλει να σας αποκαταστήσει. Το αποκαταστήσει δεν είναι με εκείνη την έννοια παλιά που λέγανε το γάμο, αποκατάσταση. Όχι, δεν το εννοώ έτσι, απλά να αναγνωρίσει και να πράξει τα δέοντα, ας πούμε. Για να δούμε τι θα κάνει. Πάντως ότι η επικοινωνία σας την είπα, έτσι. Και το ότι οργανώνει ένα σχέδιο και ότι μπορεί ξαφνικά να τον δείτε μπροστά σας φάντι μπαστούνι. Κυριολεκτικό αυτό, έτσι. Φάντις μπαστούνι, εδώ είμαστε. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ πιθανό να είστε προετοιμασμένοι. Γιατί εδώ βλέπω ότι εντάξει. Υπάρχει. Παιδιά, τι υπέροχες κάρτες είναι αυτές, δηλαδή πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα αυτό που βλέπω να σας συμβεί. Αυτό είναι καταπληκτικό. 3 στα 3 η κυρία Λένορμαν δίνει ρέστα, αλλαγή εποχής. Μία καινούρια σελίδα ζωής, έτσι, σαν να ανοίγεται μία καινούρια σελίδα ζωής. Το δέντρο της ζωής, ήρθα να μείνω, να στεριώσω και να αναπτυχθώ. Λύσεις, βρίσκονται λύσεις εκεί που μπορεί όλα να φαίνονταν μαύρα και άραχνα και κλειστά, έτσι τώρα τα κλειδάκια τσουπ βρίσκονται. Παιδιά, εντάξει. Τώρα αυτό εγώ να το πω τυχαίο, ότι τυχαία πετάχτηκαν αυτές οι κάρτες. Όχι, δεν πετάχτηκαν τυχαία. Καθόλου τυχαία δεν πετάχτηκαν. Είναι σε απόλυτη συνάφεια με όσα έχουμε πει μέχρι στιγμής, γι' αυτό λοιπόν σε καμία περίπτωση δεν το πιστεύω ότι πετάχτηκαν τυχαία. Οκ. Θα σας πω για άλλη μια φορά ότι όλα αυτά τα υπέροχα
που βλέπω εδώ, σας εύχομαι να επαληθευτούν στην καλύτερη μας, στην καλύτερη τους μορφή στη ζωή σας. Είναι ένα από τα ωραιότερα ανοίγματα που έχω κάνει ποτέ. Έχει μια καταπληκτική ροή. Μία κάρτα έρχεται να επιβεβαιώσει την προηγούμενη, να την επισφραγίσει κλπ. Και είναι τόσο πολύ ωραίο, τόσο πολύ θετικό, τόσο πολύ συγκινητικό, που πραγματικά έτσι και κράτησα εδώ και τη δική σας την κάρτα βάσης και φαίνεται ότι τελικά είναι απόλυτα αμοιβαίο αυτό που νιώθετε. Πιο πολύ δεν γίνεται. Το απόλυτο εδώ. Το απόλυτο μπορώ να σας πω και εδώ βέβαια, που έχουμε μία από τις καλύτερες κάρτες στην Ταρό, γιατί μιλά και για γάμο η κάρτα, έτσι, δηλαδή, εντάξει. Εδώ, εκεί, αυτή την κατεύθυνση έχει το άνοιγμά σας. Αλλά, εντάξει, είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, καλό είναι να κρατάμε και ένα μικρό καλάθι, γιατί όπως το λέω και στην εισαγωγή μου, μπορεί να μην επαληθευτεί το τέλος αυτό στη δική σας την ιστορία και εσείς να απογοητευτείτε και να πικραθείτε. Αλλά όπως και να το κάνουμε, είναι γενικά ανοίγματα. Αν δεν είναι κάτι προσωπικά για εσάς, πώς? Εν πάση περιπτώσει, εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Αυτό το υπέροχο, εξαιρετικό άνοιγμα, το καταπληκτικό, το super wow άνοιγμα, σας εύχομαι να επαληθευτεί στο 100%. Γιατί λείπετε απεριόριστα στον άλλον άνθρωπο, οργανώνει σχέδια, δεν κάθεται τη μία, δηλαδή έχει και λίγο πλάκα αυτό, γιατί κοιτάξτε πόσο μεγάλη αντίθεση και πέσαν δίπλα-δίπλα οι κάρτες, έτσι, εδώ έχουμε τη θλίψη, την κατάθλιψη, την απογοήτευση, τίποτα, πένθος, και εδώ αυτός πιάνει τη ζωή από τα μαλλιά. Λοιπόν, εκεί που είναι μέσα στις μαύρες πλερέζες, συγγνώμη, παιδιά, το έχω πει και άλλη φορά, και άλλες φορές μάλλον, ότι οι φωνητικές μου χορδές κουράσονται. Πρέπει να κάνω ορθοφωνία, φαίνεται. Λοιπόν, φωνητική, για να βοηθάω λίγο το λαιμό μου. Και ναι, μου προκαλείται έτσι, ξεραίνει το λαιμός και μου προκαλεί ένα βήχα. Anyway, πάμε παρακάτω. Εκεί λοιπόν που είναι μέσα στις μαύρες πλερέζες και πενθεί, κυριολεκτικά, σαν την Ίνα από το γλάρο του Τσέχοφ, τη Μάσα μάλλον. Η Μάσα είναι πενθώ για τη ζωή μου, είπε αυτή την υπέροχη ατάκα, τσουπ, φουντώνει το πάθος, η ένταση και σου λέει όχι, εγώ θα κάνω σχέδια, θα τα φτιάξω όλα ένα προς ένα, λίγο μαζεύεται εκεί με τα πεντάκτηνα αυτό, ξαναπλώνεται πάλι, βρίσκει λύσεις, είναι εμφανέστατο ότι βρίσκει λύσεις και προχωράει τα πάντα και φαίνεται ότι θα είστε μαζί και όχι θα είστε μαζί απλά, έτσι, θα είστε και πάρα πολύ καλά μαζί σε μια υπέροχη σχέση. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα όμως. Δέκα των ράβδων εδώ για σας. Μία δύσκολη κάρτα βάσης, η οποία θέλει την προσοχή σας, γιατί αν σας αφορά όντως, θα πρέπει αυτό να μπορέσετε να βρείτε τον τρόπο να το ισορροπήσετε. Δείχνει ένα υπερβολικό βάρος, δείχνει υπερβολικό φόρτο εργασίας,
ανάληψη ευθυνών, περισσότερες από αυτές που σας αναλογούν, και όλο αυτό θέλει μια πάρα πολύ καλή εξισορρόπηση, γιατί είναι και η κάρτα της υπερκόπωσης, να ξέρετε. Και φυσικά πρέπει να φροντίσετε τον εαυτό σας. Εάν είστε άνθρωποι που επιθυμείτε να αναλαμβάνετε περισσότερες ευθύνες, να παίρνετε περισσότερα τα βάρη των άλλων κλπ. Αυτό κάπως πρέπει να το εξισορροπήσετε, αγαπημένοι και αγαπημένες. Μάλιστα. Κάποιος, προφανώς ο άνθρωπος τον οποίο έχετε βάλει στο μυαλό σας, σκέφτεται πάρα πολύ έντονα το χωρισμό. Έχουμε να κάνουμε κυρίως με παράλληλη σχέση, παιδιά, εδώ, έτσι, τρίτο πρόσωπο είσαστε εσείς ή ο άλλος άνθρωπος. Έχω εδώ πολύ έντονα, βλέπετε, το χωρισμό. Όπως έχω δύο κάρτες οι οποίες μιλούν για απιστία ή για την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος αυτός είναι ένας πολύ δύσκολος χαρακτήρας. Μπορεί να σας έκανε και σκηνές ζηλοτυπίας, έτσι, να είχατε και καυγάδες και γκρίνιες και διάφορα τέτοια, παρόλο που μου φαίνεται ότι εκείνη ή εκείνος είναι σε γάμο. Αλλά εντάξει, βάζουμε μπροστά την πρόφαση της αγάπης και εκεί νομίζουν ότι δικαιολογούν τα πάντα. Σε κάθε περίπτωση βέβαια δεν μπορώ να το αρνηθώ το συναίσθημα, γιατί εκφράζεται με το βασιλιά κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού και εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώκερο. Οπότε είναι βασιλιάς, εντάξει, δεν μπορώ να αρνηθώ το συναίσθημα. Το θέμα είναι ότι βλέπω και πάρα πολλά κολλήματα όμως, έτσι, βλέπω ένα κολλημένο άνθρωπο και αυτό φυσικά, δεν μπορεί ποτέ να είναι θετικό. Για πάμε να δούμε παρακάτω τι γίνεται και αν όντως θα κάνει κάτι που δεν το περιμένεις με τίποτα ή τζάμπα περιμένεις. Για να δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, μέσα του ή μέσα της ελπίζουν πάρα πολύ, θέλουν να είστε και πάλι μαζί. Το θέλουν, το ελπίζουν κλπ. Βέβαια από την άλλη φοβόνται κιόλας εδώ, γιατί το δρεπάνι τι λέει, ότι σπείρει σταθερήσεις. Και ακριβώς το ίδιο πρεσβεύει και η δικαιοσύνη στην Ταρό. Ότι σπείρει σταθερήσεις και εκεί υπάρχει και ένας φόβος και μία προσπάθεια να τραβηχτεί πίσω, να κρατήσει ισορροπίες. Πάντως μία επικοινωνία θα έχετε οπωσδήποτε. Τώρα μήνυμα θα σας στείλει, θα σας πάρει τηλέφωνο, θα σας τα μεταφέρει κάποιο τρίτο πρόσωπο, κάποιος κοινός γνωστός, κάποια κοινή γνωστή. Πάντως θα επικοινωνήσει μαζί σας και ίσως αυτό να είναι αυτό που δεν περιμένετε ότι θα συμβεί. Τι έγινε βρε παιδιά, Μάλιστα. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι έχω και τις καλύτερες των καρτών. Βέβαια, τι να πω ρε παιδιά, τι να πω εδώ. Δύο φορές τον πύργο. Δεν έχετε να περιμένετε κάτι ευχάριστο. Δηλαδή κάτι ευχάριστο με την έννοια της αλλαγής, έτσι, ότι κάτι θα αλλάξει ανάμεσά σας, θα αλλάξει συνθήκη, θα είστε μαζί, ωραία και καλά, αυτό το ξεχνάμε. Σε κάθε περίπτωση το ξεχνάμε. Επικοινωνία ναι, ένα πείσμα, απίστευτο πείσμα επίσης, να ξέρετε, δηλαδή δεν είστε μαζί, ναι, αλλά μέσα στο μυαλό του ή μέσα στο μυαλό της είστε μαζί.
Αυτό είναι λίγο δύσκολο να το διαχειριστείτε, έως πολύ δύσκολο. Από την άλλη τη μία βάζουν μπρος τη λογική, μετά έρχεται το συναίσθημα, είναι μια πολύ μπερδεμένη ιστορία. Μέσα στον άνθρωπο εννοώ, έτσι, μέσα του αυτός ο άνθρωπος δεν ξέρει τι θέλει, μου φαίνεται τελικά. Ήρθαν να προσθεθούν στην παρέα μας και το ζώδιο του Ταύρου και το ζώδιο του Κρυού. Δεν ξέρει τι θέλει. Δεν ξέρει, πραγματικά. Είναι μια κατάσταση και θέλει και δεν θέλει και φοβάται και αυτά. Αυτά τα περίεργα. Απ' την άλλη πεισματικά θέλει να είναι και μαζί σας, αλλά δεν κάνει και τίποτα γι' αυτό, εκτός εάν κάνει και σπάσει τα μούτρα του ή τα μούτρα της. Γιατί μπορεί εσείς να κλείσετε την πόρτα έτσι μπαμ και να του σπάσετε τα μούτρα. Εκεί τον αποδέχομαι τον πύργο. Θα έχει βγει στο 100%. Διαφορετικά δεν ξέρω πώς αλλιώς να ερμηνεύσω ένα πύργο και ένα πύργο, διότι ο χωρισμός πόσες φορές μπορεί να γίνει, πόσες φορές μπορεί να χωρίσουν οι άνθρωποι, παρά μόνο αν ξανά είστε μαζί. Κάτι τέτοιο δεν το είδαμε εδώ, στο άνοιγμά σας ότι θα είστε μαζί. Είδαμε επικοινωνία, σίγουρο, είδαμε συναίσθημα, είδαμε μία κατάσταση πολύ μπερδεμένη, το να είστε και πάλι μαζί δεν το είδαμε. Οπότε δεν μπορώ να καταλάβω τι ρόλο μπορεί να παίζουν οι δύο πύργοι. Βεβαίως μπορεί να γίνουν αποκαλύψεις. Μπορεί να υποθούν αλήθειες. Μπορεί εσείς να ξεκαθαρίσετε μέσα σας την κατάσταση και πραγματικά όντως να κλείσετε την πόρτα. Έτσι, να τους κλείσετε την πόρτα. Και να πείτε τελειώσαμε. Δεν ασχολείσαι άλλο μαζί μου. Τέλος. Αυτά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, για σας. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα. Για να δούμε, για να δούμε. Τι έχουμε εδώ? Κάρτα βάσης, έχουμε την κάρτα της επανασύνδεσης, αγαπημένες και αγαπημένοι. Και καταλαβαίνω ότι κάποιοι από εσάς είστε εδώ γιατί επιθυμείτε επανασύνδεση με κάποιο πρόσωπο. Για να δούμε, και η άλλη πλευρά είναι συντονισμένη στις ίδιες ενέργειες με εσάς. Και είναι και δεν είναι. Αυτό έχω να σας πω. Προς το παρόν τουλάχιστον. Περίεργες κάρτες έχουμε. Δεν έχουν καμία συνοχή και καμία συνάφεια μεταξύ τους, μπορώ να σας πω. Δηλαδή, το να έχω τον τρελό και δίπλα τον πύργο, νομίζω ότι δεν μου έχει συμβεί πολλές φορές στα τόσα χρόνια που ασχολούμαι με τα ταρό. Ο τρελός και ο πύργος. Πώς μπορούμε να συνδυάσουμε αυτό? Βέβαια, εντάξει, μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα καταστροφικό καινούριο ξεκίνημα. Το οποίο δεν είχε καμία έτσι, μελέτη, καμία προσοχή, καμία αυτή. Ήτανε βουρ, πάμε στον κρεμό και πέσαμε από κάτω αυτό. Λοιπόν, εντάξει, εκεί μπορώ να το δικαιολογήσω πάρα πολύ καλά. Αυτές τις δύο καρτούλες. Πάντως, επειδή το θέμα μας είναι πολύ συγκεκριμένο, τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα? Αυτό που θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα είναι να επικοινωνήσει μαζί σας και μάλιστα πάρα πολύ σύντομα. Τώρα, όταν λέω πάρα πολύ σύντομα, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι αύριο, μπορεί να είναι μέσα στην εβδομάδα, μπορεί να είναι σήμερα. Εντάξει.
Είναι από τις ελάχιστες κάρτες εδώ στην Ταρό που έχουμε και ονομάζεται ταχύτητα, δείχνει πολύ γρήγορες εξελίξεις, αναπάντεχες, εκπλήξεις, όλα αυτά φέρνει. Τα οποία δεν τα περιμένουμε και ακριβώς επειδή δεν τα περιμένουμε και είναι και πάρα πολύ γρήγορα και συνδέεται και όλη η κάρτα και με τις σύγχρονες επικοινωνίες, με τα μηνύματα και τα mails κλπ. Άρα όλα αυτά είναι σημαντικά. Λοιπόν, οκ. Πάμε τώρα να δούμε λίγο πιο διεξοδικά εδώ τις κάρτες μας. Πρώτη καρτούλα εδώ είναι η κάρτα του θανάτου. Η κάρτα του θανάτου σε μία σχέση μπορεί να σημαίνει τα δύο άκρα αντίθετα. Ή το οριστικό τέλος, που δεν το βλέπω εδώ, να ισχύει κάτι τέτοιο, με τις υπόλοιπες κάρτες που έχουμε ανοίξει, ή τη σχέση η οποία ξαναγεννιέται από τις τάχτες της. Μία σχέση που πολεμήθηκε πολύ, που κυνηγήθηκε πάρα πολύ. Παρόλα αυτά όμως, για ένα διάστημα τα καταφέρατε πιστεύω. Τα καταφέρατε για ένα διάστημα και να είστε μαζί και να είστε καλά μαζί. Και αυτό είναι η τεράστια νίκη σας φυσικά, δεν το συζητάμε. Πάντως από την άλλη πλευρά υπάρχει πάρα πολύ έντονη η πρόθεση της επιστροφής σε εσάς, πολύ γρήγορη επικοινωνία. Τώρα για τις περαιτέρω εξελίξεις θα δούμε τελικά τι θέλει να μας πει εδώ ο πύργος μαζί με τον τρελό. Εντάξει, ο τρελός πάντοτε είναι ένα καινούριο ξεκίνημα, το οποίο μπορεί να γίνει με προσεκτικά βήματα και μελετημένα και να έχει έτσι καλά αποτελέσματα, μπορεί να γίνει και επιπόλαια. Εκεί είναι δύσκολα τα πράγματα. Αλλά δεν βλέπω και... οκ. Μάλιστα, έχω δύο πάρα πολύ θετικές κάρτες από την κυρία Λένορμαν. Εδώ έχουμε το σπίτι, σταθερότητα. Εδώ έχουμε την κάρτα της καλοτυχίας, που είναι πραγματικά μια υπέροχη κάρτα, γιατί αλλάζει πολύ τις ενέργειες, έτσι. Μπορεί να αλλάξει πάρα πολύ τις ενέργειες. Και αυτό είναι θετικό, γιατί φέρνει χαρά, φέρνει ευτυχία, φέρνει καλοτυχία, καλυτερεύει τις καταστάσεις. Μπορεί να μετατρέπει τις δυσκολίες σε ευκαιρίες. Μπορεί να είναι μια πάρα πολύ ωραία έκπληξη προς εσάς. Και τυχαίο που έπεσε κάτω από την κάρτα που ονομάζουμε ταχύτητα και φέρνει εκπλήξεις. Τίποτα τυχαίο. Βέβαια ένας εκνευρισμός υπάρχει από την άλλη πλευρά, έτσι. Αυτό είναι σίγουρο. Φαίνεται πάρα πολύ έντονα ότι υπάρχει ένας εκνευρισμός, μια έτσι, αναμπουπούλα. Οκ, λογικά όλα. Μάλιστα. Και ανταγωνιστικός είναι αυτός ο άνθρωπος, έτσι. Και ανταγωνιστικός, δεν ξέρω αν σας κάνει έτσι σκηνές υλοτυπίες και τέτοια. Ζώδια είπαμε, δεν έχουμε και πολλά. Εδώ μέχρι να ανοίξω και αυτή την καρτούλα είχαμε μόνο ένα, εδώ του Σκορπιό. Άλλο ζώδιο δεν έχουμε και τώρα προσθέθηκε και το ζώδιο του Κρυού, αυτά τα δύο. Λοιπόν, που δεν έχει και καμία σημασία, έτσι δεν μπορεί να ταιριάζουν σε όλους, αν είναι ποτέ δυνατόν. Έχουμε δύο γυναίκες εδώ που είναι αντίθετες, παιδιά, ακραία αντίθετες. Φυσικά, γιατί εδώ έχουμε την δημιουργικότητα και τη δράση και εδώ έχουμε την αδράνεια. Φυσικά, επειδή είμαστε στη Μεγάλη Αρκάνα, μπορεί να μιλάει για μυστήρια, μπορεί να μιλάει για αποκαλύψεις, για υπερφορτισμένο συναίσθημα. Για να δούμε, γιατί πάει να μας μπερδέψει. Πάλι, το άνοιγμά σας είναι
μπερδευτικό. Και ανοίγουμε αυτόν τον υπέροχο που έπεσε κιόλας, έπεσε, αυτό τον υπέροχο ήλιο. Οι αποκαλύψεις θα γίνουν, το θεωρώ δεδομένο, γιατί προηγείται η αρχιέρεια και ακολουθεί ο ήλιος. Θα γίνουν αποκαλύψεις, θα βγουν πράγματα στη φόρα. Και αυτό πολλές φορές είναι πάρα πολύ καλό. Θα ανοίξουμε άλλη μια καρτούλα να δούμε, επειδή έχουμε εδώ την κάρτα της επανασύνδεσης, να δούμε αν θα γίνει όντως η επανασύνδεση ή αν δεν θα γίνει. Για όσους βέβαια και όσες επιθυμείτε κάτι τέτοιο. Και θα γίνει, παιδιά. Έχουμε την κάρτα της δύναμης. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Σε κάθε περίπτωση η δύναμη σε μία ερώτηση ναι ή όχι είναι πάντα ναι. Δεν θα μπορούσα ποτέ να πω όχι τη δύναμη. Είναι μία κάρτα που αναφέρεται φυσικά στο πάθος, στο ερωτικό, μια και έχουμε το λιοντάρι, αλλά κάποιες φορές σημαίνει και τη συμφιλίωση. Άρα εδώ έχουμε χαμός γίνεται, παιδιά, πανικός γίνεται, έτσι, πόσα πράγματα σας έχω πει τόση ώρα, και ο κύκλος κλείνει για σας θετικά, για όσους βέβαια και για όσους επιθυμείτε την επανασύνδεση, έτσι, γιατί προφανώς δεν θα είστε και όλοι. Άρα εδώ η κάρτα του θανάτου δηλώνει ξεκάθαρα κάτι που φαίνεται, αλλά εδώ επιβεβαιώνεται κιόλας. Ότι η σχέση σας, θα ξαναγεννηθεί από τις τάχτες της. Σαν το φοίνικα. Υπάρχει πάθος, υπάρχει ένταση, υπάρχει πρόθεση, και όχι μόνο πρόθεση, γιατί εδώ έχουμε και δράση, έχουμε πράξεις. Και γιατί το να θέλει κάποιος κάτι και να μην κάνει τίποτα και απλά να κάθεται και να λέει το θέλω, δεν σημαίνει κάτι. Σε καμία περίπτωση. Δεν σημαίνει τίποτε απολύτως. Εδώ πρέπει να γίνουν πράξεις για να μπορέσετε να καταλήξετε να είστε και πάλι μαζί. Και φυσικά είπαμε σε όσους και σε όσες το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.